Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή στην εκδήλωση αυτή, η οποία πραγματοποιείται με τη συνεργασία του Πολιτιστικού Συλλόγου Κρυολερίου στα πλαίσια της ιδέας να τιμήσουμε ένα διακριτή συγγραφέα και σπουδαίο άνθρωπο που άφησε με το πέρασμά του εδώ στην Έλληνα ένα μεγάλο έργο, ένα άνθρωπο του οποίου η εμβέλεια έχει φτάσει στα όρια της παγκοσμιοποίησης. Αυτός και ο Κωνσταντίνος Καβάφης είναι οι δύο μεγάλοι Έλληνες λογοτέχνες που έχουν μεταφραστεί σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Ο Νίκος Καζαντζάκης ήταν μισόν Μιλοποταμίτης, αφού η μητέρα του Μαρία, η Μαρχή, Χριστοδουλάκη Καζαντζάκη, καταγόταν από τους Ασυρώτους το σημερινό Κρυονέρι Μιλοποτάμου. Ως πολιτιστικός φορέας έχουμε υποχρέωση να υποστηρίξουμε με πάθος κάθε είδους πρωτοβουλία ή δράση που έχει ως στόχο την προβολή του έργου των επιθανών ανθρώπων της επαρχίας μας για να μείνει ως παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές. Ευχαριστούμε όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και σας ευχόμαστε να περάσουμε μια όμορφη και αξέχαστη βραδιά. Επίσης ευχαριστώ την Πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Κρυολερίου Ελένη Βερτούδου και τον Γενικό Γραμματέα της Πανελλήνιας Πολιτιστικής Ένωσης Μιλοποταμιτών Δημήτρη Μαρή, που είχαν την ιδιαίτερη ιδέα που είχαν την κοινή ιδέα για την πραγματοποίηση της εκδήλωσης αυτής. Σας ευχαριστώ πολύ. Λίγο την υπομονή σας. Σας είπα και πριν, έχουμε μαζί μας τον κύριο Κόφη, ο οποίος έχει ασχοληθεί και θα μας πει δύο πράγματα για το πώς έχει προσεγγίσει τον Καζαντζάκη και ποια είναι η σχέση του με την Έλληνα. Κύριε Πόγκρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας, παρά το ότι υπήρχαν κάποιες δυσκολίες αντικειμενικές. Είναι τιμή μας και σας ευχαριστούμε και πάλι. Γιώργο, καλησπέρα σας. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι από την Κρήτη, ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας και εύχομαι να περάσει ένα καλό και ωραίο διήμερο στην Κρήτη. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που με καλέσατε να μιλήσω απόψε για τον Καζαντζάκη. Η εμπειρία μου αφορά την σχέση του Καζαντζάκη με την Έλληνα, τη ζωή του και το έργο του σημερινού. Είναι ένα άρθρο που θα έγραψα παλαιότερα σε μια εφημερίδα και το οποίο έχει αναδημοσιευθεί σε κάποιο λεύκομα το οποίο πληροφόρησε τελευταία. Και θα το διαβάσω από μέσα, διότι δεν θα είναι πολύ, διότι έχει μια μηνύση από τα οποία δεν μπορούμε να το πούμε απ' έξω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για το μακρύ και το λογικό χρονολόγιο της ζωής του μεγάλου Νίκου Καζαντζάκη στην πολυαγαπημένη του Έλληνα. Ο Νίκος Καζαντζάκης πρωτοπάτησε το πόδι του για λίγες μέρες στην Έλληνα τέλη Μαΐου με αρχές Ιουνίου του 1925 και έμεινε για μεγάλα διαστήματα μέχρι το 1946. Απουσίαζε μόνο για τα μεγάλα ταξίδια του στο εξωτερικό ή μικρά διαστήματα στην Ελλάδα, κυρίως στην Αθήνα και την Κρήτη. Έτσι ήταν κοντά στην Αθήνα, ώστε να πετάγεται
όποτε οι πρακτικές ανάγκες τον καλούσαν και μακριά ταυτόχρονα ώστε να απομονώνεται. Γράφει, η Αθήνα είναι φρικαλέα πάντα και κλαίω τις μέρες της εξαίσθησης που έχασα μακριά από τη Μέγινα, στον Πρεβελάκι στις 8.11.34. Σημειωτέων ότι τα στοιχεία που παραθέτω εδώ είναι, τα έχω αντλήσει όλα από το βιβλίο της αλληλογραφίας Καρδατζάκη Πρεβελάκη και από το βιβλίο της Ελένης Καρδατζάκη για τον μεγάλο Νίκο Καρδατζάκη. τη δεύτερη συνεργό του, δηλαδή την Ελένη Σαμίου Καρδατζάκη. Στις 19 Μαΐου του 1927 ξαναφτάνει μαζί με τον ζωγράφο Τάκη Καλαμούχο και νοικιάζουν ένα μικρό παράσπιτο στην οδό Αφέας. Η Αφέας είναι ο δρόμος εδώ, αυτός εδώ, ο οποίος περνάει εδώ μπροστά, από πάνω-πάνω, και συνεχίζει για να πάτε στον Άγιο Νεκτάριο. Στο σπιτάκι του Παύλου Χάνου. Τώρα σήμερα ανήκει στην οικογένεια Μαγκλή και κάθεται εκεί μέχρι τις αρχές Οκτωβρίου. Αφιερώνεται στην Οδύσσια και σε ταξιδιωτικά. Ο αείμνηστος Κώστας Χάμος περιγράφει στην αυτοβιογραφία του ένα χαριτωμένο παιχνίδι δώρο του Καζαντζάκη από ταξίδι του τον Απρίλιο του 1928 όταν διαμένει και πάλι στο ίδιο σπίτι την περίοδο του Πάσχα μαζί με τον Πρεβελάκη. Από την διαμονή αυτή σώζονται ωραιότατες φωτογραφίες στο σπιτάκι και στο ναό της Αθέας τραβηγμένες από τον Παντελή Πρεβελάκη. Μετά από ένα μεγάλο ταξίδι στην Ευρώπη γυρνάει αμέσως στη Μέγινα Δεκέμβρη του 1930 μέχρι τέλη Μαΐου του 1931. Μένει στο σπίτι του φίλου και δικηγόρου του Γιάννη Αγγελάκη και εκεί συγγράφει για βιοποριστικούς λόγους γαλλοελληνικό λεξικό σε δημοτική και καθαρέμουσα. Εκτός από το λογοτεχνικό έργο, ασκούσε και μεταφράσεις σε λεξικά, παιδικά βιβλία, σχολικά βιβλία για να βιοπορίζεται. Το σπίτι με το μεγάλο κτήμα, τα δέντρα, τα λουλούδια και την ησυχία ενθουσιάζει τον Καζαντζάκη. Είναι σημερινή κατοικία της κόρης του Αγγελάκη, της μεγάλης ποιήτριας Κατερίνας Αγγελάκη Λούκου, η οποία πέθανε πέρσι, που ο Νίκος Καζαντζάκης θα τη βαφτίσει στις 15 Αυγούστου του 1940. Επιθυμεί όμως μετά από αυτά δικό του κτήμα στην Αίγινα και προς τούτο εξουσιοδοτεί τον Αγγελάκη. Κάνει νέο μεγάλο ταξίδι στην Ευρώπη. Επιστρέφει αρχές Απριλίου του 1933 και αμέσως μετά από λίγες μέρες στην Αίγινα μέχρι τον Οκτώβρη του 1934. Τώρα μένει στο σπίτι της Μέρης Πάντου, εξαδέλφης της Ελένης. Εδώ θα μείνει μέχρι το 1937. Είναι ένα άσπρο σπίτι με μπλε παράθυρα, ιδιοκτησία σήμερα Παύλου Μαντούδη, κοντά στην οικία Καπράλου, στον δρόμο που πηγαίνει προς την οικία Καζαντζάκη, βγαίνοντας από το λιμάνι αριστερά. Πριν φτάσετε στο σπίτι του Καζαντζάκη, είναι το σπίτι αυτό. Φλέγεται από δημιουργικό πυρετό ολομόναχος. Κάνει διορθώσεις στη μετάφραση του Δάντη, προσθήκες, Ισπανία στο ταξιδεύοντας, τέταρτη γραφή του κολοσσίου και του κορυφαίου ποιητικού του έργου Οθύσια, το οποίο είχε 33.333 στίχους στη τελική του μορφή, σχολικά βιβλία και αλφαβητάριο και καινούργιες τατσίδες, ένα είδος ποίησης. Μετά από τετράμινο ταξίδι σε Ιαπωνία, Κίνα, πάλι στην αγαπημένη του έγινε 15 Ιουνίου του 1935. Το όνειρο για δικό του κτήμα πραγματοποιείται. Συμβόλαιο αγοράς στις 5 Ιουλίου 1935 με τίμημα 14.000 δραχμές. Λίγες μήνες αργότερα το μοιράζεται με τον ζωγράφο το φίλο του τον Καλμούχο. Αμέσως βάζει μπρος ενέργειες για κτίσιμο σε σχέδια του φίλου του αρχιτέκτονα Βασίλη Δούρα. Το θέλει πετρόχτιστο να μοιάζει με κάστρο, το κουκούλι του όπως τον λέει. Όλο τον χειμώνα είναι απορροφημένος στην πέμπτη γραφή της Οδύσσιας. 4 Μαΐου του 1936 βάζει θεμέλιο αφού πρώτα ανοίξει πηγάδι.
μεταφράζει ξένα θεατρικά, Φάουστ του Γκέτε, το Δραχόκηπο στα γαλλικά και πρώτη γραφή του καπετάν Μιχάλη. Και φεύγει σαν απεσταλμένος της Καθημερινής στην Ισπανία, Οκτώβριο-Νοέμβριο. Δύο αδέρφια, δύο κολοσσίμοι κρασιάδες, όπως περιγράφει η Ελένη, ο Θόδωρος και ο Ιγνάτιος, είναι εκτίστες και είναι γη του Σέλη Ιγνατιάδη, μικρασιάδη πρόσφυγα στην Αίγινα. Το σπίτι τελειώνει τον Απρίλιο, συγγνώμη, του 37. Στον όροφο του γραφείου του, με εντυχισμένη μια ξύλινη γοργόνα από ανθρώπινο οροπλίου στον βορεινό τοίχο και τον τροχό του σύντομο της Εθνικής Ισχύας της Ιαπωνίας στον Ανατολικό με χρυσές και μαύρες ψηφίδες από τη μήτρα Ελιβοήλα. Ένα ειδικό σήμα, ας το πούμε τώρα, και των Ιαπωνέζων για ευτυχία, αυτό το σύμβολο. Ξανά μέχρι από τα τέλη του 36 μέχρι τον Οκτώβριο του 38 στην Αίγινα. Γράφεται τραγωδία Μέλισσα, καινούργια Κάντα και την έκτη και τελευταία γραφή της Οδύσσιας που εκδίδεται σε ογκώδε σχήμα. Θα έλεγα υπέρογκώδες, ήταν όσο το μισό τραπέζι περίπου αυτό εδώ, ένα τέτοιο σχήμα. Έτυχε να δω τότε ένα αντίτυπο που φύλαγε κάποιος εδώ στην Αίγινα. Πηγαίνει στην Αθήνα και μετά στην Αγγλία. Το Δεκέμβριο του 39 επιστρέφει στην Αίγινα και κάνει μικρό ταξίδι στην Κρήτη και ξανά στην Αίγινα. Ο μεγάλος πόλεμος σε λίγο ξεσπά. Όλα τα χρόνια της κατοχής μέχρι την απελευθέρωση διαμένει στην Αίγινα με εξαίρεση μία-δύο ολιγοήμερες μεταβάσεις στην Αθήνα. Το φάσμα της κατοχικής πείνας δυστυχώς τύπησε δεινά την Αίγινα. Μαζί με τον Αϊστράτη κατέχει τη θλιβερή πρωτιά θανάτων από πείνα. Λέγεται ότι το 1/4 του πληθυσμού πέθανε από την πείνα στην Αίγινα στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής. Ο λιτεδίαιτος κριτικός θα στερηθεί πολλές φορές την απαραίτητη τροφή, τρεφόμενος ακόμη πιο λιτά σαν ασκητής, θηρεί όμως σωματικής και πνευματικής αντοχής. Φίλοι από την Αθήνα και η Ελένη του προμηθεύουν ενίοτε κάποια φτωχά φαγόσιμα, αλλά και φίλοι και φίλοι και γείτονες στην Αίγινα. Ο ίδιος, μεγάθυμος και υπερήφανος, βοηθά όποτε μπορεί. Λίγους μήνες πριν από την κατοχή, είχε αγοράσει ένα μεγάλο πιθάρι και το γέμισε λάδι. Το λάδι αυτό, γράφει η Ελένη, έσωσε κάμποσα παιδάκια της γειτονιάς του στην Αίγινα από το θάνατο. Στις πιο μαύρες μέρες της πείνας, γράφει το πιο κεφάτο έργο του, τον Αλέξη Γορμπά. Σε κάποιο σημείο ματάριο, καταγράφοντας τα προϊόντα του σκληρού μόχθου του κατά την κατοχή, σημειώνει, έγραψα, Αγγλία από τα ταξιδεύοντας, Γιάνγκ Τσέ, τριλογία Προμηθέα, Ζορπά, ταξιδεύοντας Ρωσία, Καποδίστρια, Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, Μακιαβέλη, ξανά Δάντη, Άγιο Φραγκίσκο και η Ιλιάδα Οδύσσια σε μεταφράσεις. Το 1945 πηγαίνει στην Αθήνα και πού έρχεται στην Αίγινα. Πολιτικές διεργασίες και κάποια σχέδια για το εξωτερικό τον κρατούν εκεί. Παντρεύεται την Ελένη και για 2,5 μήνες έχει θητεία ως Υπουργός Άνευ Χαρτοφυλακίου. Από 18 Απριλίου μέχρι τέλη Μαΐου του 1946 ξανά στην Αίγινα για τελευταία φορά. Γράμμα στον Κρεβελάκι, Αίγινα παράδεισος. Εδώ παράδεισος, πώς μπόρεσα και έφυγα και προς τι. Θέλει για την Αγγλία χωρίς να ξαναγυρίσει στην Ελλάδα. Έφυγα για 40 μέρες από την Αίγινα και δεν αξιώθηκα να ξαναγυρίσω, είπε στον Κρεβελάκι το 1953. Η καθημερινότητά του στην Αίγινα χαρακτηρίζεται από πολύ ωραία πνευματική εργασία. Συμπνούσε στις 5 το πρωί και δούλευε μέχρι στις 8 το βράδυ. Μικρή μεσημεριανή ανάπαυλα για λιτό γεύμα και τσάι στις 5 το απόγευμα. Κολύμπη στην διπλανή παραλία. Επισκέψεις από πνευματικούς φίλους της Αθήνας και του εξωτερικού. Κατά καιρούς
θα φιλοξενήσει το ζεύγος Κελιανού. Στην πραγματικότητα το ζεύγος Κελιανού θα μείνει στο σπίτι του Καλμούχου, ο οποίος είχε χτες και αυτός δίπλα. Τους Πρεβελάκη, Μυριφίλη, Βενέζη, Τριανταφυλλίδη, Μιλωτή, Παστιά, Μελαχρινό, Κασανάκη, Καβαδία, Θεοδοκά και άλλους. Ανταλλάσσει επισκέψεις με γείτονες, φίλους και απλούς ανθρώπους της Έλληνας. Στα καφενεία δεν συχνάζει ποτέ, το θεωρεί χάσιμο χρόνο. Από το σπίτι που το συνδέει με το λιμάνι ένας κολλησμένος και γεμάτος λακκούβες τότε δρόμος, η σημερινή λεωφόρος Καζαντζάκη, ένας ψηλός, ξερακιανός, μελαχρινός άντρας με δύο μαύρα βαθλωμένα μάτια πίσω από τα γυαλιά του, πλατή ψάφινο καπέλο στο κεφάλι και αναμένο τσιμπούκι βάδιζε στη τεμής για επίσκεψη σε φίλους όπως ο Αγγελάκης, ο Ανδρουλιδάκης, η οικογένεια του γιατρού Γαλάνη και του Κάνου, ο Γιάννης Μαγκλής και άλλοι. Άλλες φορές με την άμαξα του γείτονά του Μιχάλη Τζίζη, του λεπιλεγόμενου Βάσανου, συνέγινα όλοι μας σήμαστε με παρασούμια. Συνέγινα, υπήρχαν τότε μόνο μόνιμα αμαξάκια, σούστες, κάρα, μουλάδια και γαϊδουράκια. Κάποια βράδια με παρέες στην ταβέρνα του Μαρίνη στο λιμάνι και εκεί στην κατοχή λίγο έλειψε να το σκοτώσει κάποια βόμβα, όπως αναφέρει σε ένα γράμμα. Διατηρεί στενή φιλία με τον Μιτσάκη, Δημήτριος Λορέντζος, βοηθό στο φαρμακείο οικονόμου και κατοπινός κοινοτάρχης της κοινότητας Κυψέλης Αίγινας. Έχουμε δημοσιεύσει αυτές τις επιστολές σε κάποιο περιοδικό το οποίο βγάζω εδώ στην Αίγινα και το έχω δώσει στο Σύλλογο. Η φιλία είναι μια λιλογραφία με τον Λορέντζο όταν θα κατασταθεί μόνιμα πλέον στην Αντίπολη, την Αντίπ της Γαλλίας. Στα γράμματα από την Αντίπολη η Αίγινα θα είναι παρούσα μέχρι τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Σε ένα γράμμα, αντί για Αντίπολη, γράφει «Έγινα 24 Σεπτέμβρη Σάββατο». Η λεφτάρα για το νησί πάντα παρούσα που το θυμάται σαν το χαμένο παράδεισο. Εδώ στην Αίγινα, ο ασκητής φιλόσοφος, ο ποιητής, ο παραμυθάς, ο Μονιάς, ο ερημίτης της Αίγινας, έτσι τον αποκαλεί ο Κωστής Μπαστιάς σε άρθρο του «Η Καθημερινή» το 1936, πέρασε το πιο γόνιμο κομμάτι της ζωής του. Γεννήθηκε στο Ηράκλειο Κρήτης, ανδρώθηκε στην Κρήτη και μεγάλωσε εκεί και πέθανε στο νοσοκομείο του Φράιμπουργκ το 1957. Το σπίτι, η Λεωφόρος Καζαντζάκη, μια πρωτομή του, δυστυχώς σκομμένη μέσα σε ένα παρκάκι εδώ στην παραλία και τελευταία το όνομά του στο ισόγειο του πύργου Μαρκέλ που είναι από εδώ πάνω, είναι οι ενθυμίσεις του συνέγινα. Θα έλεγα και ένα σχόλιο προφορικά τελειώνοντας ότι η Κρήτη ήταν η μητέρα του και ο τόπος όπου ανατράφει και αντρώθηκε. Η Έγινα θα μπορούσε να πει κανείς ότι ήταν η φιλενάδα του. Η μόνη φιλενάδα του. Ευχαριστώ πολύ. Ελένη, έχουμε επαγγελματία φωτογράφο. Πού το? Η Αθηνά, ανάλυση. Δεν μπορώ.
Όντως ακριά και το βρήκα, ωραίο σπίτι. Κρυζιώτη όμως έκανε πάει, κρυζιώτη. Κρυζιώτη μπρε έκανε πάει όμως, κρυζιώτη κάνει. Ταμπέλα πάλι, ταμπέλα. Τίποτα. Η μητέρα μου είναι Γαλλίδα βέβαια, οπότε είμαι μισή-μισή. Κουνουλάκια να είσαι, παιδίτσα. Ναι, ναι. Λίζα. Και τελικά το πήραμε, βέβαια το φτιάξαμε. Δεν ήταν ακριβώς, ήταν περίπου, αλλά δεν είχε όλο το κήπο και όλη η πέργολα. Δεν ξέρω αν έχετε δει φωτογραφίες πιο παλιά. Ήταν πολύ πιο απλό. Ναι, γιατί δεν είχαν και τα υλικά δηλαδή για να κάνει τότε. Τότε φέρνανε το νερό, δεν είχε τρεχούμενο νερό, δεν είχε ρεύμα, οπότε ήταν πολύ δύσκολο. Και πάλι εκείνος είχε κάνει κάτι πολύ έξυπνο για το σπίτι, γιατί είχε κάνει τις ταράτσες που μάζευε το βρόχινο και πήγαινε στη μια δεξαμενή που είναι κάτω από την κουζίνα. Και έτσι είχε τρεχούμενο ο ίδιος από το βρόχινο δηλαδή που μάζευε. Τι άλλο να πω. Δεν ξέρω τώρα. Πόσα χρόνια έμεινα εδώ καλές 6. Γύρω στα 20, όπως λέει, και γιατί μετά κάναμε μια εκδήλωση με τους φίλους του Καζαντζάκη το 2008 και έχει μια πλάκα μπροστά που λέει ότι έμεινε περίπου 20 χρόνια εδώ. Δηλαδή έγραψε αρκετά έργα του εδώ. Ναι. Εμπνεύτηκε. Να ρωτήσω κάτι. Έπαει τον οποτικό, τον έβγαν όχι το βράδυ ξαναγίναν πάλι μέσα. Με τη φάκα του, έτσι τη φάκα. Πάντως αυτό είναι. Τώρα θα σας δείξω λίγο μέσα. Μόνο το δωμάτιο δεν θα δείξω γιατί έχω κάτι γατούλες πιο γέρικες. Αυτές πήγανε από πάνω. Όχι, όχι, ήταν και κάτι σκυλιά το πρωί και είχαν τρομάξει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, θα μπούμε. Θα έλεγα να παίρνουμε λίγη έτσι. Ο Μυλοπόταμος γεννά ανθρώπους των γραμμάτων, πολιτισμό και ανθρωπιά και όταν χρειαστεί και αρμάτων. Στην Έλληνα που ήρθαμε, ετούτο το σε φέρει, είδαμε λίχνο να έχει φως από το κρυονέρι. Γι' αυτό και στην Κρήτη μας, του ψιλορίτη την κορφή, στη ρίζα το χαράκι, πολλοί θεωρούν πατημασιές του Νίκου Καζαντζάκη. Γι' αυτό εσείς οι κυνηγοί, στα όρη που γυρνάτε, όταν θα δείτε αετό να μην τον εχτυπάτε. Είναι η ψυχή του στοχαστή, την ώρα που γιαγέρνει, στον τόπο που αγάπησε δύναμη για να παίρνει. Πηγαίνει σε όλα τα χωριά, ψηλά τα γυροφέρει και όταν διψάσει για νερό πάει στο κρυονέρι. Το σπίτι που γεννήθηκε το περιτριγυρίζει και δίπλα του είναι και ένας ρίχ και πάει και καθίνει. Και περιμένει τον παππού εκείνο να του πάει, πες και εσύ Γουρουνόπουλο που τάρεσε να φάει. Στη Γερμανία πέθανε, που για τα χρόνια εκείνα επίσημο αφορεσμό ζητούσε η Αθήνα. Η Εκκλησία των Αθηνών, που με το έτσι θέλω, ζητούσενε ανάθεμα ο Σάντο Βενιζέλο. Και απάκρου-σάκρου το νησί έκλεγαν και θρυνούσαν και μαύρα ρούχα φόρεσαν και κριτικοί θρυνούσαν. Αυτοί που ξεχωρίζουνε και δίνουν ελπίδα, όπως συμβαίνει πάντοτε, πικραίνει η πατρίδα. Αυτός, μα αυτός πετά καθημερινά σε όλο τον πλανήτη, γιατί είναι φως πολιτισμού, μινωικό και γράφει πάνω Κρήτη. Λοιπόν. Oh, me.
Bravo ρε παιδιά!